Η πρώτη ήττα δεν μπορώ να πω ότι είναι καταστροφική απέναντι στον Εργοτέλη. Τα στοιχεία τα οποία είναι ίδια όμως και με τον Εργοτέλη και με το σημερινό παιχνίδι, αν εξαιρέσουμε λιγάκι την ανάκαμψη στο δεύτερο ημίχρονο, έχουν να κάνουν ότι αργούμε να μπούμε στο παιχνίδι και με το πάθος που πρέπει να βγάζει αυτή η ομάδα. Το πάθος, το τεχνικό και το τακτικό πάθος, έτσι, όχι ξύλο εκτός φάσεων. Δυστυχώς για μένα είναι πράγματα τα οποία τα έχω δει πάρα πολύ καιρό. Προσπαθώ να τα περάσω στους παίχτες μου. Είναι πολλά που πρέπει να αλλάξουν, αλλά συνήθως σε αυτές τις περιπτώσεις ή επιλέγεις να αλλάξεις τα πολλά που είναι δύσκολα ή επιλέγεις να αλλάξεις τα λίγα που είναι η αλλαγή του προπονητή. Έτσι. Θα μιλήσω με τη διοίκηση γιατί ούτε εμένα με εκφράζει αυτή η νοοτροπία, αυτή η συμπεριφορά, αυτά τα αποτελέσματα. Έχω ξαναδουλέψει στην προοδευτική, έχω βιώσει τον πρωταθλητισμό και όπως στεναχωριούνται και οι οπαδοί, έτσι στεναχωριέμαι και εγώ. Από εκεί πέρα η διοίκηση θα επιλέξει ή θα αλλάξει τα πολλά ή θα αλλάξει το ένα. Λοιπόν, καταρχήν να δώσω συγχαρητήρια στα παιδιά για την προσπάθεια και για τη μεγάλη νίκη κόντρα σε μια πολύ ιστορική ομάδα όπως είναι η Προοδευτική. Για μας οι 3 βαθμοί είναι το ζητούμενο. Μπήκαμε στο παιχνίδι με καλούς προσανατολισμούς και καταφέραμε να βάλουμε ένα πολύ όμορφο γκολ. Και μετά η αλήθεια είναι ότι βρήκαμε χώρους για να διπλασιάσουμε τα γκολ. Χάσαμε και μια ευκαιρία με τον Αράπη και έβαλε και ο Παναγιώτοπουλος ένα πανέμορφο γκολ. Πήγαμε στην Νάπολη με 2-0. Ήξερα ότι δεν έχει τελειώσει το παιχνίδι, γιατί η Προοδευτική έχει μέταλλο μεγάλης ομάδος. Απλά είπα στα παιδιά ότι έχουμε να διαχειριστούμε 45 λεπτά, να κυνηγήσουμε το τρίτο γκολ λογικά και να διασφαλίσουμε τους 3 βαθμούς που είναι σημαντικοί για τη συνέχεια. Ευτυχήσαμε, βάλαμε και ένα τρίτο γκολ πάρα πολύ ωραίο και εκείνο με τον Χαρακτίδη. Και σε κάθε κόντρα, αν είχαμε λίγο τύχη σε 2 σπασίματα της άμυνας της Προοδευτικής με κάθετη του Χαρακτίδη στον Παναγιωτόπουλο, θα μπορούσε να γίνει και το 4-0. Παρ' όλα αυτά, στα τελευταία 10 λεπτά η ομάδα της Προοδευτικής από τη μία δεν είχε να χάσει τίποτα, οπότε λογικά ρίσκαρε, βγήκε μπροστά. Εμείς δεν αποφύγαμε τα λάθη που συμβαίνουν από την κούραση και από την πίεση και από την απειρία σε τέτοιες περιπτώσεις. Δεν μπορούσαμε να κρατήσουμε εύκολα την μπάλα μπροστά, η αλήθεια είναι αυτή, από ένα σημείο και μετά. Και από τη στιγμή που έγινε το 3-1 είχαμε λίγο χρόνο για να αγχωθούμε, αλλά στο 3-2 πρέπει να ομολογήσω ότι μας χειρίευσε το άγχος, θα είναι ακόμα πιο δύσκολη η συνέχεια και θα ήταν κρίμα να χάνουμε αυτή τη σπουδαία νίκη. Όλα καλά, θέλω να ευχηθώ στην Προοδευτική καλή συνέχεια, να βρει τους βαθμούς που χρειάζεται γιατί είναι μια πολύ σπουδαία ομάδα και ιστορική και το ότι κερδίσαμε την Προοδευτική μας δίνει στην αξία μας μεγαλύτερη νίκη από τους 3 βαθμούς. Και πάλι να συγχαρώ τους παίκτες μου και να πω ότι αυτοί οι πρώτοι 3 βαθμοί στο νέο πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής θέλω προσωπικά να τους αφιερώσω στη μνήμη του κυρίου Λουκάτου και του κυρίου Μίτση, του Αντιπροέδρου, που χάσαμε και δεν είχαν την τύχη να προλάβουν αυτά τα γεγονότα και εύχομαι φυσικά να είναι η απαρχή για μια πολύ αξιόλογη πορεία στη ΓΑΜΑ Εθνική. Σας ευχαριστώ.